πενταετής, ήταν 5-60 βρε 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 5-60, χαϊ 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 5-60. Πήραν όλοι τις μπαλατάδες, πήραν όλοι τις μπαλατάδες, βρε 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 τις μπαλατάδες, χαϊ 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 βρε τις μπαλατάδες. Πήραμε του ρέμα ρέμα, πήραμε του ρέμα ρέμα, βρε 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 του ρέμα ρέμα, χαϊ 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 του ρέμα ρέμα. Βρίσκουμε ένα κούφιο δέντρο, βρίσκουμε ένα κούφιο δέντρο, βρε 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 ένα κούφιο δέντρο, χαϊ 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 ένα κούφιο δέντρο. Είχε μέσα κουκουβάγης, είχε μέσα κουκουβάγης, βρε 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 κουκουβάγης, χαϊ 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 βρε κουκουβάγης. Έκατσαν κι της μοίρας καν, έκατσαν κι της μοίρας καν, βρε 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 και της μοίρας καν, χαϊ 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 και της μοίρας καν. Όλοι πήραν από δύο, όλοι πήραν από δύο, βρε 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 από δύο, χαϊ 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 βρε από δύο. Του Γιάννακ του δώσαν μία, του Γιάννακ του δώσαν μία, βρε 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 του δώσαν μία, χαϊ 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 του δώσαν μία. Καηκούσι κι δεν την πήριν, καηκούσι κι δεν την πήριν, βρε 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 και δεν την πήριν, χαϊ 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 και δεν την πήριν. Καλή υγεία, να είστε καλά.
Άντε να κερνάς, να καλό περνάς. Βάλτε κρασί, βάλτε ράκι, κέρνα μας, κέρνα μας. Βάλτε κρασί, βάλτε ράκι, κέρνα μας, κέρνα μας. Θα πούμε στην υγειά σας, άντε να κερνάς, να καλό περνάς. Να πούμε στην υγειά σας, άντε να κερνάς, να καλό περνάς. Να είσαστε όλοι καλά, να έχεις υγεία. Λοιπόν, Έλα.
Όπα, ευχαριστώ πολύ. Δώσ' το, Παναγιώτα. Άγγελε, εγώ. Όχι, όχι, τώρα. Εγώ δεν πάω να δω. Αυτά ύστερα τα αφήσουμε. Άιντε, ωραία. Εντάξει. Άντε να σπέρουμε τώρα, δες το βγες. Εύχομαι στον πατέρα μου να είναι γερός και δυνατός. Στη γυναίκα μου να κάνει ένα κοριτσάκι. Ο Άγγελος έχει μεγάλο παλικάρι. Ο πεθερός του πεθερά να γίνει και δυνατή. Τα λεψιόν να έχει υγεία, σε όλους υγεία. Λοιπόν, να έχουμε καλό δρόμο, άντε. Αγγελούδη μου. Βάρα το, Άγγελε. Τώρα πηγαίνουμε στην πλατεία. Τώρα, άιντε, χορεύουνες δηλαδή. Έλα εδώ, Τάνια. Τάνια, έλα, χορεύουνες. Σάκο, άντε ρε, άντε ρε.
Α, τι και να σου πήρουμε τώρα. Πρόεδρε, ακούσε, δώσε. Να έχεις υγεία, να είσαι καλός πρόεδρος, να ακούσεις όταν είναι χωριανοί, ό,τι σου λέει να το κάνεις. Να κάνεις και 2 αγρούδια τώρα. Έτσι, κάντε μπράβο. Υγεία. Τόσα έργα να κάνεις. Πολλά έργα, τόσα έργα. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά. Καλά περικέντια, καλές δουλειές. Και καθηγητές. Τα γλυκά που τα βάζετε. Θα πάω μπροστά και θα κάνω τσίνη. Υγεία να έχεις, μια καπάτια που να βρεις, καπάτια έτσι μαλακά, κρατείς, άιντε να έχετε υγεία, μια νυφούδα, ένα γαμπρό, εντάξει, καλά περεκέτια. Πόσα πέτρα. Να είστε πάντα γεροί να μου, έτσι, και ό,τι επιθυμείτε. Εντάξει. Φύγει. Γεια σου πρώτη. Τώρα, άντε, να είσαι γερός και δυνατός. Ό,τι επιθυμείς. Πάμε πρεσίνη, είναι γερή και δυνατή. Άντε, όχι. Πάσε και ρητήματα. Έλα.
Θα σε κεράσουμε. Άιντε. Από εδώ πρώτα, από τον Μπέι πρώτα. Γεια μας. Ρέμις, καιρός και δυνατός, να αγαπάς την οικογένειά σου, νηφούδες, γαμπροί, καλές σπουδές, πολλά πτυχία, τα πάντα, όλα για πάντα σου. Άιντε! Με κουμπίνα! Και ένα τρακτέρ. Ευχαριστούμε. Καινούριο. Καλή υγεία τα σούλα, στις ένα σου σηκώσου και ένα γαμπρούδι, έτσι. Γρήγορα, σύντομα. Άντε. Έλα εδώ. Καλές δουλειές. Να έχουμε ό,τι επιθυμείτε. Ό,τι επιθυμείτε. Δεν κάνουμε έτσι. Πρώτα απ' όλα μια νεφούδα. Υγεία, έτσι, υγεία, όλα, καλά περικιάτια, καλές παραγωγές, ό,τι άλλο επιθυμείτε. Υγεία. Άιντε τα καλά. Υγεία, περίπου. Για άλλο κοντσέρα. Άντε ρε και λίγη. Έλα και για... Λοιπόν, υγεία να έχετε. Πού είναι το Θοδωρής? Δεν ήρθε? Να του πρέπει να κάνει φόδα οπωσδήποτε να μου. Φέτο την κοιλιά σου, το καθαρίσουμε. Έτσι, να είναι καιρός και δυνατός και εσείς ό,τι θέλετε, ό,τι επιθυμείτε. Bravo. Ja, vielleicht hättest du doch gar nicht super. Ξέρω, να μην το δείξουμε και λοιπόν τριψήφια. Τσίπουρο, ποιος? Αυτό είναι και το τσιβάλι. Τσιπουράκι. Ξεκινάω από την υγεία να είστε όλοι καλά και όλα τα άλλα θα έρθουν. Και νεφούρες και γαμπροί και καλά περαικιά και καλές παραγωγές. Θέλουμε κομπελιές, κομπίνες. Καλή υγεία να έχετε πτήσει και να είναι. Υγεία πάντα και όλα τα άλλα έρχονται. Καλά περαικιά, καλές παραγωγές. Ό,τι επιθυμείτε, ό,τι επιθυμείτε. Για κομπίνες, γεια σας. Γεια χαρά. Να τους μαντέψεις καλά. Καλή υγεία να έχετε όλα πάνε καλά, ό,τι επιθυμείτε, φοιτητές, φοιτήτες, τα πάντα, οτιδήποτε ας πούμε, έτσι. Μπορούν οι απολά να σκοτώσετε και να πούμε, έτσι. Ακόμη και ένα μεζάκι μέσα και να πούμε, εντάξει. Μια κουμπίνα καινούργια. Και μια καινούργια κουμπίνα, ναι, καλά. Άντε θεία υγεία να έχεις, να είσαι καλά. Καλά κέρδε που κέρδε. Σανές, πού είσαι Σανές? Αγιά. Τρέχα λίγο ρε παιδί. Ρίξε τα παστούνια εκεί, τρέχα. Να είσαι καλά και να πετάξεις το μπαστούν. Να περπατάς καλά. Να είσαι καλά. Κι άλλο κουράκι. Κι άλλο, το χρόνο κι άλλο.
Καλή υγεία και πείτε. Να είστε καλά. Γεροί και δυνατοί, τα εγγόνια σου να καλοπαντρευτούν, να γίνουν ειρηνοδίκες, πρόεδροι, πρωτοδίκες, έτσι. Η Σούλα και η Λίτσα, οι Γαμπροί, όλοι να είναι καλά. Παιδιά, η υγεία, να είστε όλοι καλά, έτσι. Καλά πελεκέτια. Όλα καλά να πάνε. Ωραία, είναι το άρμα, δεν φαίνεται. Δεν χρειάζεται. Φαίνεται πολύ. Μπήκατε, πάει το άρμα. Ας πήρε κύριε Κώστα. Υγεία να έχετε. Πού είναι τα εγγόνια όλοι εκεί, οι κατέρες, οι γαμπροί, όλοι μια χαρά. Τη διάκοση, το κόμμα στο κυβερνήσει. Να έρθουν και άλλα και εκείνα γίνα. Και αυτά που υπάρχουν και εσείς υγεία και να είστε καλά. Τώρα να πω πολλά κατσίκια, να κάνω πολλά κατσίκια, να τα κάνετε πιο πολλά. Ας γίνουν 1000. Για να έχω ένα τα δώσω, αλλά δεν πειράζει. Να είστε καλά. Του χωριού και εγώ. Λοιπόν, καλά είστε. Να έχετε υγεία, να είστε καλά. Θα ζείτε πολλά χρόνια. Τα εγγόνια εκεί, να βρει όλοι να είναι καλά. Έτσι, να είστε καλά. Υγεία στην οικογένειά σου, στα παιδιά, όλα εκεί, στα εγγόνια παντού. Να είναι για τα κοινωνία και εσείς. Έτσι. Και εσύ προεδρεί να κάνει πενταετία. Μην πάει τη θέση τώρα. Κωνσταντή, ξεκινάω από υγεία στην οικογένειά σου. Μια νυφούδα έτσι καμπάτ, μαλακιά, ωραία, να έρθει πολλές, να χαρείτε πολύ. Κάτι εγγόνια, σπουδάζω, φοιτητέ, ξέρω εγώ, να πάρω πτυχία, να γίνω μεγάλα και τρανά. Εσύ δασκάλα, τον Άγγελο καλά, Τον Άγγελο. Μην τον μαλώσεις τον Άγγελο, έτσι. Όχι, ποτέ. Εντάξει, να είστε καλά. Χρήστο, εδώ, εδώ. Να είστε καλά. Άιντε. Έλα, του πέει ένα ουίσκι. Ένα ουίσκι του πέει. Έλα εδώ τη συγκυρία σου. Όλα να πάνε καλά στη ζωή σου. Είναι Πολμπέι. Άντε να σπίρουμε τώρα. Να έχετε υγεία, ένα γαμπρούδι, έτσι ψηλό, έτσι ωραίο να πούμε εκεί. Και στην Κύπρο να είναι καλά, και στην Κύπρο έτσι όλα να είναι καλά εκεί. Το Μαγκέρας να είναι καλά, υγεία να έχετε, έτσι. Υγεία να έχετε. Καλιά της κότσης να είναι καλά, εγγόνια να είναι καλά όλοι, έτσι. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλά γεράματα να έχουμε. Άιντε. Ευχαριστούμε. Άντε ρε. Όπα. Κωνσταντή, σε ό,τι να βλέπει. Άντε γερά! Λοιπόν, ό,τι επιθυμείς, υγεία σε σένα, στη γυναίκα σου, στα παιδιά σου. Νυφούδης θέλουν, γαμπροί θέλουν, από όλα. Νυφούδης, γαμπροί, από όλα.
καλά. Εγώ είμαι... Ω, συγγνώμη. Παρά του Μπέι. Άντα στα μουντή. Έχουμε και αυτό. Κανένας δεν ήρθε ακόμα. Μοναχιάσαι. Παππούλε. Εσύ δώσεις τις ευχές όλες. Τώρα είμαι μόνη μου, τι να κάνω. Υγεία να έχεις όλη η οικογένεια. Τα νυφούδα έτσι, κανένα κουνάκι, κανένα αυτά. Όλα καλά πάνε καλά. Καλές δολές, καλά περεκέτια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Έλα, άιντε. Να συζητήσουμε εγώ. Άιντε, δυο νυφούδες, δυο. Τι κάνετε, καλά. Υγεία να έχετε, καλές φορές, καλές παραγωγές, καινούργια κομπίνα, όλα, ό,τι επιθυμείτε, ό,τι επιθυμείτε. Όπως θέλετε. Πολλά γουρόνια σου. Να είστε καλά. Καλά, Νίκο. Τσίκα πόσα γουρόνια. Άντε, γρήγορα. Κάτσε να σταματήσει. Καλή υγεία να έχετε. Μια νυφούδα, ωραία έτσι. Μαλακά καπάτκινα. Εντάξει, να είστε καλά. Καλές οδειές. Μέρα στην Γερμανία, να σου τάζω. Να είναι καλά. Μέρα σου τάζω. Θα τα λυπάμαι τα βάζουμε εκεί. Έλα, δώσε. Έχω ένα κουβαλωρία βάλε. Α, μπράβο. Να ζούμε σε σκαμμένα σου. Να είστε καλά. Δεν ξέρεις τι έχει μέσα. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά. Να είσαι άξιος. Καλά περικέτια, υγεία. Ό,τι επιθυμείτε, καλή σοδιά. Να είστε καλά. Να μην χαλάει το τραχτέρι. Να μην χαλάει το τραχτέρι, με. Από εδώ έπαιρνα. Ο πιο τρανός παππούς Πολυμές είμαι, ξέρετε, δεν θυμάσαι, Πολυμές.
150 θα κάνεις. Πόσα? Ευχαριστώ. 100 είναι. 100 είσαι. Άλλα 50 που μέρα. Όσο μπορείς καιρός. Μπάστα. Να περπατάς, να πεις τσίπουρο και να περπατάς. Αυτό το φάρμακο. Κρασί. Παπαθηνιά, γεια σου. Αλλά ποτέ δεν... Αστυνομία μας έπνισε. Έλα κύριε Γεωργίου. Καλώς ήρθες. Θέλω πρόστιμα, σε όλους πρόστιμα. Κουρουτζής. Σκουλιά θα πάμε ρε. Άντε ρε όλο με ένα πέκαλα. Υγεία, να είστε καλά. Υγεία να έχετε θεία και δύο. Υγεία. Είμαστε δυνατός. Άλλη 10 νεφούς και 10 να τελειώσουμε. Παιδεύω φοβάται, θα. Έλα, δεν με γνώρισες. Καλά δεν σε γνώρισα. Έλα Άγγελε. Μπράβο τον Άγγελο. Άντε να σπίρουμε, διαβατή, υγεία να έχετε, καλά περικέτια, να δώσει σύνταξη. Εσύ δεν είσαι στρατηγικός αστυνομίας, το συντομότερο, έτσι στρατηγός θα γίνεις. Χρόνια πολλά. Καλά περικέτια, γαμπρό, όλα τα αυτά. Λάτε έχω σχέσεις από τώρα. Καλή παππούδες θα γίνετε. Γιαγιάδες και παππούδες. Έλα χαμόγελα. Άλλη με ρούχα πάρω την προεδράρα. Δεν πειράζει ρε, άστο ρε. Φύγετε καλά σιγά. Λίγο. Έλα έφυγε ο Μπέιτ. Έλα θεία, να είστε καλά κύριε Κοινωνατή. Όλοι να είναι καλά. Όχι, είχε φράσει πάντα περίπου. Στοπ, περίμενε. Ναι. Να είσαι δυνατός και ένα καμπρούς. Και υγεία σε όλους. Να κρυφτώ. Άντε να είστε καλά, καλή υγεία, καλά περικέτια, καλές δουλειές, όλα να πάνε καλά. Ό,τι επιθυμείτε. Κατευχήν, να είστε καλά. Κάτε πια Άγγελος. Είναι τσίπουρο με... Άντε έλατε. Αυτό το μικρό, αυτό το ποτεράκι θα το πάρει γιατί ξεπορεί. Άι, δώστε καταγή. Ο σεκιουριτάς θα γίνει μεγάλος και τρανός, έτσι. Να είστε καλά, καλά κυνήγια, πολλά γρήγορα, καλά κρασιά, καλά τσίπουρα. Γερός και δυνατός. Να είναι πολλά πάνε σε όλα. Έπαιρες. Κύριε Φούτο. Στράτο! Στράτο! Πού είναι Στράτο? Στράτο!
Έρχεται. Έρχεται. Ήρθε πέις. Άλλη παρακαλώ. Καλά, καλή υγεία. Ό,τι επιθυμείτε, ό,τι Να είστε καλά. Άιντε. Ευχαριστούμε, Ζία, ευχαριστούμε. Δεν τα ξέρεις ότι βάλαμε και φύτε. Καλύβουμε, καλύβουμε. Είναι μικρός και δεν σου λέει. Έλα, Στασία. Χάρη πούσε. Τώρα ευχές και τον παππού. Λοιπόν, γρήγορα φέρετε τώρα, έτσι, όχι μόνο ο πρόεδρος. Να είστε γεροί και δυνατοί, να χαίρεσαι την οικογένειά σου. Υγεία και σε εσάς, να τους χαίρεστε, να τους απολαμβάνετε, ό,τι επιθυμείτε, όλα να πάνε και τα ευχή. Έτσι. Αναστασία, κορίτσι μου, καλά είσαι. Μεγάλα κορίτσι να γίνεις, έτσι. Ήρθες. Όλα να πάνε καλά. Κόνια, καπρί, όλα να πάνε καλά. Άντε διαβατή, να είστε καλά. Να το πετάξεις ο μπαστόνι. Να το πετάξεις. Χρειάζεται, έχουμε ακόμα πολύ δρόμο να μας Να έχετε υγεία, ό,τι επιθυμείτε. Πολλά ψάρια να φέρεις καλά ψάρια. Χοντρά ψάρια, χοντρά, έτσι. Του χρόνου μπέις! Του χρόνου μπέις! Έλα τα σούδι. Λίγα ξύλα, Νίκες, λίγα ξύλα! Έλα θεία, να είσαι καλά θεία. Υγεία να έχεις. Καλά γεράματα. Τι περιμένουν Τάσο. Θεία. Θείο. Πολλά κρασιά. Θείο. Θείο Τάσο. Να είστε καλά. Θεία. Γεια σου θεία. Υγεία να έχετε, όσο πολύ καλύτερα. Να πάτε καλά. Να κάνεις τα εικόνα. Νηφούδες. Νηφούδες. Πού ήσταν? Γιάννη, πού είσαι, πού είναι? Γιάννη στην Ασία. Λέει τι να πει. Γιο, γαμπάτης, αφράτης, νόστιμης, νηφούδης. Μανώλη, πάμε στο άλλο σπίτι. Εσείς να έχει υγεία, όλα να πάνε καλά. Εσύ ό,τι επιθυμείς, κατευχήν, το ξαναθώς να βγεις η πρόορη σύνταξη, αλλά να οικονομήσω όμως. Μην την πατήσεις. Εσύ, Για μένα. εσύ ένα καπρό έχεις. Άλλο ένα καπρό. Όχι εσύ ένα καπρό. Εσύ να είσαι καλά. Υγεία να έχεις. Εγγόνια θέλουν. Εγγόνια.
Και εγγόνια βεβαίως. Ναι. Θα πατρευτεί και μετά. Και εσείς μπορείτε πατριές. Ευχές καλές, καλές ευχές. Δυνάμει από την υγεία. Άμα δεν υπάρχει υγεία να δούμε, τι να την κάνουμε. Λοιπόν, κάνα εγγονάκι βλέπω γρήγορα έρχεται να έχουμε. Πάνω ωραίο δυνατό και καιρό. Και εσύ να συγγενεί και δυνατή. Και ο Δημήτρης καλές δουλειές να κάνει και καλά πενεκέτια. Και όλα να πάνε καλά. Όλα να πάνε καλά. Όλα κατευθείαν. Όπα! Άντε γρήγορα, υγεία, καλά πενεκέτια. Τα εικονάκια στα χέρια σου, όλα να πάνε καλά, έτσι. Αλλά δυο. Κι άλλα να δούμε, κι άλλα βέβαια. Τέσσερα είναι πολλές, ακόμα καμιά 4 πολλά δεν είναι. Αλλά τόσα. Και εσείς θα είστε καλά. Τα χέρια σου. Να έχετε υγεία. Καλό γάμο εκεί, έτσι. Ωραία, να είστε καλά. Ωραία. Αλλιώς και εγώ δεν καλή υγεία, ό,τι επιθυμείτε. Τα παιδιά να είναι καλά, όλοι καλά, μια χαρά. Εντάξει, μπορεί οτιδήποτε. Τα πάντα, γαμπρούδια, ναι. Θα έρθουν γρήγορα, γρήγορα θα έρθουν. Γρήγορα. Εκεί να πούμε. Να σπείρουμε, ψηλέ. Σπείρε. Υγεία να δεν ξέρω. Να είναι γερό. Γήπεδο η Άγκια, για Σοφιά έτοιμη να είναι. Για να ζήσει και Έλα εδώ το πετροδάκι. Άντε να σας πήρουμε Να είστε καλά, καλή υγεία, καλές παραγωγές. Να τα μεγαλώσει τα μπέλια σας να πούμε. Ευχαριστώ. Και δυο νεφούδες είπαμε, δυο γουρούδια. Περιμένω. Άντε γερά. Το μπέι. Περσκή. Ό,τι επιθυμάτε, μόνο αυτά τα πάντα. Πάντα το βράδυ. Βαριές, να είστε καλά, υγεία να έχετε. Τα εγγόνια, τα παιδιά, όλα είναι καλά, έτσι. Όλα κατευθείαν. Ό,τι επιθυμείτε. Ό,τι οικογένεια, τα πάντα εκεί. Ό,τι επιθυμείτε, ό,τι επιθυμείτε. Στάρι πάντα από την κουμούδα. Στάρι. Αν δεν είναι χώρες, μας κάτσουν καλά να μου. Εντάξει. Ό,τι επιθυμείτε. Λοιπόν, εγώ όταν έχεις κοινό από την υγεία. Να έχετε υγεία και όλα τα άλλα που λες. Καθηγητής Έλληνου, Γαμπρί, όλα που λες. Όλα θα πάνε καλά. Δυο Γαμπρί θα έρθουν, πού θα πάνε. Πρώτα σπουδές και μετά όλα τα άλλα. Αλλά άμα έχετε υγεία που λες, όλα θα απολαύσουν. Όλα τα απολαύσουν. Κάτσε κουστά, κάτσε κουστά. Τον κατσίβολο τον κουμπάδο. Γυρά,
Ας ανέβει λίγο πιο πάνω. Πιο πάνω. Εδώ. Να είστε καλά και να καπρούδι. Συνήθεια καλά. Συνήθεια είναι πόμπο. Πολλά βινογρούνα, καλές δουλειές. Τα κουμάντα έγιναν. Άιντε. Άιντε. Ποιος δεν πήρε. Για ένα τσιπουράκι να πιούμε. Μην φοβάσαι, τα πάρουμε Ποιος όλα. δεν πήρε. Έλα, πάρε τσιπουράκι και ρολάκι ό,τι προλάβει και θέλεις. Άιντε, κόρος καλή. Καλά να είστε. Όλοι νέοι. Νικόλα, να είστε καλά, υγεία να έχετε. Ό,τι επιθυμείτε, θα έρθει. Ευχαριστούμε πολύ. Και Ο εσείς καθένας να έχει τα προσωπικά του, εγώ λέω ό,τι επιθυμείτε να. Άιντε, έτοιμοι. Αντρέα, πάρε λίγο να βάλεις τέτοιο, να βάλεις μια ρε. Δύο πάρει. Πώς στήφει. Να είσαι καλά, γερή και δυνατή. Να έχεις πάντα υγεία. Ό,τι επιθυμείς. Να είσαι καλά. Έλα εδώ, δεν είναι. Έλα από εδώ. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά. Καλώς. Άιντε. Στην υγεία σας. Να είσαι καλά. Καλά περεκέτια. Καλές παραγωγές. Να έχετε υγεία. Κουμπίρα. Δυο κομπίνες, όχι μία κομπίνα. Δυο κομπίνες. Χρήστο, Φέστα πάλι. γαμπρό, όλα. Χρήστο, να είστε καλά, καλά περεκέτια. Μία νύφη, ένα γαμπρό. Καλές παραγωγές. Καινούργια κομπίνα, ναι. Περίμενε. Αυτός κάνει το μπέι, μπας περιπτώσει. Δίνει ευχές για τις παραγωγές, να είναι καλά. Είναι δίκαιος, είναι άρχοντας του χωριού, είναι δίκαιος. Προσπαθεί με όλα τα μέσα και τους τρόπους να είναι ο άρχοντας, ο βασιλιάς, ο μπέι του χωριού για να έχει ευημερία το χωριό και πρόοδο. Μόνο, τι κλαίρε, τι πέσεις. Ομπόνια αυτά. Τι κλαίρε.
φέρνει τίποτα. Δεν γερνάς τίποτα. Η υγεία να έχετε, ό,τι επιθυμείτε. Ό,τι ακριβώς θέλετε. Αυτή είναι η κείμενα. Δύο, να είσαι καλά. Καλή υγεία, καλά γεράματα. Να είσαι καλά. Υγεία! Καλά γεράματα! Καλές παραγωγές! Να είστε καλά, υγεία να έχετε! Και εσείς θα είστε καλά όλοι. Και να πετάγετε. Για να μην μας τραβήξει ο κάλακας. Μην δεν είμαστε για τέτοια. Τελάρω. Ναι. Στην κουλούδια όλα μια χαρά να πήγαμε. Δύσκολο εσείς, δύσκολο. Δεν έκατε. Πώς είναι, κάτσε. Γκολ! Α, και πιτσέτα, Καλά γεράματα τον χρόνο. Καλά γεράματα και μια νεφούδα. Κάτι σπίτι βάζει και μια πιτσέτα. Έλα εδώ τα ποδηλάτια. Ό,τι επιθυμείτε να το πετύχετε. Να είστε καλά. Καλά μπερεκέτια. Εντάξει. Να είστε καλά. Γεια! Κωνσταντίνη, πού είναι? Εδώ είμαστε. Ξεκινάω από μια νεφούδα. Ευχαριστώ. Υγεία να έχετε και ό,τι επιθυμείτε. Όλα να πάνε κατευθείαν. Να είστε καλά. Αν τα σπρώχνει και εδώ πέρα. Ό,τι επιθυμείτε. Να έχετε υγεία. Όπως δεν με στέλνουν. Έτσι εδώ. Θεία, να είσαι καλά. Τα χέρια σου, τα παιδιά σου, τα εικόνα σου όλα. Τόλοι. Νύφου και γαμπρό. Πού είναι, Μαρούλα? Μαρούλα, Μαρούλα. Να είσαι καλά, να τους χαίρεσαι. Να τους χαίρεσαι. Ό,τι επιθυμείτε, όλα να πάνε καλά. Για μεγαλώσει ο Γιαννάκης και για το κρατώ και καλό παιδί. Υγεία! Να το ό,τι επιθυμείτε. Καλές παραγωγές στα Τσίπουρα και στα Χασιά. Γρήγορα το γαμπρόβι. Να έχετε υγεία, να είστε καλά και ό,τι επιθυμείτε. Ωραία. Και εικόνα, γιατί. Ωραία. Ας πήρουμε. Λοιπόν, να είστε καλά, γεροί και δυνατοί. Όλα, ό,τι και να πάθουμε, η υγεία είναι το βασικότερο, έτσι. Ύστερα από εκεί, αναπτυσσόμαστε, ό,τι θέλουμε κάνουμε πολλές. Πολλά μελίσια αναργάσεις, όλα και να πούμε. Έτοιμοι. Άντε με δύο στέργες τώρα. Εξαρτάται. Θεία, να είστε καλά. Λουταψία από εδώ. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Να είστε καλά, κυρία μου.
Γεια σου Γιάννη, χαιρετιστείτε λίγο. Τάκη, Τάκη, να ακούσεις και εσύ πριν. Να έχετε υγεία, να είστε καλά, δυο γαμπρούδια, έτσι, ό,τι επιθυμείτε, ό,τι γελάς, για κουμπίνα καινούργια, καλά περακέτια, Γιαννικούδα, υγεία, να είστε καλά. Γιαννικούδα! Μανώλη, ένα κουμπάκι, άκουσα. Και μια κουμπίνα! Να τσις! Πού είσαι? Πού είσαι? Καλή μου στο γεράφτο. Γεια σας! Να είστε καλά, υγεία! Μια καλή νυφούδα, κάτσε! Κόμια! Κάτσε εδώ μου διέμαστε. Υγεία να έχετε! Υγεία! Να κερδίσετε τα παιδιά στα εικόνα σας, όλα είναι καλά, ο Χρήστος θα έχει καριέρα μεγάλη, έτσι. Καλά κουσκούσια! Όλα καλά. Υγεία! Κουσκούσια! Παράσκο! Παλιά, εικόνια! Να είστε καλά, να είστε καλά! Τα χέρια στα παιδιά, όλα μια χαρά! Να είστε καλά! Ό,τι επιθυμείτε, έτσι! Υγεία να έχετε πρώτα απ' όλα και όλα τα άλλα θα έρθουν ευνοϊκά. Ό,τι επιθυμείτε θα το βρείτε. Ό,τι επιθυμείτε. Για τα κοτόπουλα δεν είπες τίποτα. Πολλά αυγά. Κοτόπουλα, κατσίκια, καρύδια, αμύγδαλα. Όλα είναι σε αυθονία και αμπέλια. Πάρε και ένα καϊδουράκι. Όπα! Καλή υγεία, να είστε καλά. Καλή υγεία, χρόνια πολλά.
υγεία. Καλή νεφούδα, μια νεφούδα. Μια κοινά είπαμε. Εδώ τα γρηγόρα να γίνουν 5.000. Τα ελάφια δεν ξέρω πόσα. Βασανή, παραφασανή. Ό,τι το καλύτερο. Ό,τι επιθυμείτε να το επιτύχετε. Άλλη κομπιά φορά. Καλή υγεία, να είστε καλά. Ό,τι επιθυμείτε. Ό,τι επιθυμείτε. Μια νεφούδα. Α, και εγκόν βεβαίως πώς. Όλους. Υγεία να έχετε. Να κάνεις τα εγγόνια. Καλές περιμένεις στα περικέτια. Καλή σοφιά. Είναι δικό μου. Ανδρέα γόρι μου, ό,τι επιθυμείς. Μια αφράτ, καπάτ, μαλακιά, ωραία, ψηλή, όμορφη, λιγνή. Όλα τα έχει. Φούβα, καλή φούβα. Βρέστε παιδιά, βρέστε που μια. Κοιτάκι για σένα τα παιδιά μου χαίρεσαι, έτσι. Και τα εξάρισε. Άντε και αγρονόμους θα είναι, μετά τι είναι. Κακό. Και αγρονόμους. Καλές, ωραίες. Να είστε καλά, Γιώργο. Να είστε καλά, ό,τι επιθυμείτε. Να είμαστε καλά τον χρόνο. Και αγρονόμους, έτσι. Τι κάνεις? Καλά είσαι. Πούσε. Θα έχετε υγεία, ό,τι επιθυμείτε. Κι άλλα παιδούδια. Κι άλλα παιδούδια. Κάμνε, Βαγγέλη, κάμνε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και σε καλή υγεία. Καλά υγεία. Φωνάκι, έλα πολλά. Να είστε καλά, υγεία, ό,τι επιθυμείτε. Και το χρόνο να είστε καλά. Υγεία, να είστε καλά. Όλα, ό,τι επιθυμείς, ό,τι επιθυμείς. Καλά και να. Έλα. Υγεία, να είστε καλά, ό,τι επιθυμείτε. Ένα καινούργιο τρακτέρ. Καινούργιο τρακτέρ. 250 άλογα. Τζοντήρ, τζοντήρ. Μουλά, δεν βγαίνουν με τα παλιά, με τα παλιά. Πάρτε, πάρτε. Υγεία να έχετε. Καλά περικέτια. 2 γαμπρούδια. Ωραία, σωστά, λογικά. Γρήγορα. Έλα. Όπα. Έλα, Ξάρβε. Έλα, Παναγιώτη. Καλή υγεία, να είστε καλά. Γαμπρούδια, άντε, όλα. Ό,τι επιθυμείτε. Να είστε καλά. Και τον χρόνο. Όλες οι φοβές θα είναι καλά. Στον κονάκι. Τον Αντών πολλά χαιρετήματα να είναι καλά. Να είστε καλά, παιδιά. Ό,τι επιθυμείτε. Να έχουν όλη υγεία, να τους χαίρεστε. Και το χρόνο πάλι είναι υγεία. Να έχεις υγεία, ξεκινάω από σένα. Να έχεις υγεία, να τους αντέξεις και να σε αντέχουν να είναι. Πολύ όμορφος είσαι ρε κουμπάρι. Τι να κάνουμε. 2 γαμπρούδια. Τα γαμπρούδια όλα εκεί, όλα να είναι καλά, να έχουν υγεία. Γερμανία να είναι καλά στη Γερμανία, εκεί. Έτσι. Να συγχαρούμε τον αρχηγό. Να έχει υγεία, πολλά κυνήγια, καλές παραγωγές, τυφούδα, γαμπρός, μια χαρά, γουνούδια, ό,τι επιθυμείτε, ό,τι επιθυμείτε. Καλά, θα με κατοστήσετε, θα χαίρεστε τα παιδιά σας, τα εγγόνια όλα, μια χαρά και τον χρόνο. Τόλι, έλα Τόλι!
Καλή υγεία! Άστε καλά! Κάνε τα εικόνια, τα παιδιά όλα καλά! Εδώ, εδώ βέει! Καλά γεράματα, καλά υπερεκέτια! Τα παιδιά, τα εικόνια, τα χαίρεστε όλα! Και το χρόνο να είμαστε καλά! Να έχετε υγεία, να έχετε την οικογένειά σας, τα παιδιά με οικογένειά, ό,τι επιθυμείτε, ό,τι επιθυμείτε, ό,τι επιθυμείτε. Και το χρόνο να είμαστε καλά. Νίκη, εσύ τους έκανες! Άγιε! Εντάξει. Έλα! Τάκη στην υγεία σου, ωραίο κρασί! Γεια σας. Γεια σας. Πάρε Νίκη, πάρε Νίκη! Τάκη, να είστε καλά, να απολαμβάνετε τα εικόνια, την κατέρασες, τον γαμπρό, όλα να είναι καλά, καλά περικέτια, καλή σοδιά. Λίγο μπροστά, λίγο μπροστά! Περίμενε, παίρνω σοκολατάκια. Τι κάνετε, καλή υγεία, να είστε καλά, τα εικόνες να χαίρεστε, δυο γαμπρούδια, δυο νυφούδες. Έτσι. Α, την νυφούδα! Τι γίνεται? Να είστε καλά, υγεία να έχετε, να χαίρεστε τα γονάκια σου να μεγαλώσουν, να σπουδάσουν, να γίνουν σωστοί άνθρωποι. Και εσύ, ό,τι υποθείς, Ό,τι επιθυμείτε, ό,τι επιθυμείτε, όλα υγεία, υγεία πρώτα. όταν λέμε εικόνισμα, Το χαίρεστε να πω. Έτσι, ναι. Και το χρόνο να είμαστε καλά. Τι ώρα χρειάζεται για να πάμε? Τα περικέτια, όλα να πάνε καλά. Ναι. τώρα που δεν ήρθαν και τους κάνουν. Υγεία να έχετε, ό,τι επιθυμείτε. Ευχαριστούμε. Καλά περικέτια, καλές ουδιές, καλά γεράματα. Βέβαια, τα Όλα, όλα. Στον μπέι, στον μπέι, στον μπέι! Πάρτε, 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 πάρτε. Ο Άγγελος. Λίγος απέχει. Τέρμα. Καρφάρα, υγεία να έχετε, Ευχαριστώ πολύ. τα γονάκια να χαίρεστε, Το άλλο, ό,τι επιθυμούμε. το άλλο. Πες το. Όλο το εφάπαξε. Α, το εφάπαξε. Όλο. Να μην σου κόψω το εφάπαξε. Όλο το εφάπαξε θέλω. Μανώλη, αφήσαμε τον Τάσο και χώρισε. Τάσο να μην κάνει. Καλό είναι αυτό ρε γάμο. Πηγαίνετε, πηγαίνετε. Μια βόλτα ολόκληρη θα κάνουμε. Ναι, μια γύρα, μια γύρα. Τρόποι ιερίας. Αυτούς ιδιαίτερα και από Ξάνθη. Και από Ξάνθη, ναι. Εάν έχω παραλείψει κάποιον άλλο, παρακαλώ να με συμπληρώσει. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχουμε την είσοδο του χορευτικού και θα ακολουθήσει ο Μπέης. Σε λίγο θα πάμε στην αναπαράσταση. Έχουμε την είσοδο του Μπέη πάνω
στην Άμαξα και τη συνοδεία του. Ένα χωριό που επιμένει στην παράδοση εδώ και πολλά χρόνια. Κύριε Βουλευτά, κύριε Αντιπεριφερειάρχη, κύριε Περιφερειακή Σύμβουλη, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχοι, κύριε Δημοτικοί και Τοπικοί Σύμβουλοι, κύριε Διοικητές Σωμάτων Ασφαλείας, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Σας καλωσορίζουμε στο Πεντάλοφο, στο χωριό της καρδιάς μας. Απόψε αναβιώνουμε για ακόμη μία φορά το έθιμο του Μπέι. Ένα έθιμο με τραγικές ρίζες που συμβολίζει τη μεταφορά από το λίθαργο του χειμώνα στην ευωδία της άνοιξης, την καρποφορία, τη βλάστηση. Θέλω να ευχαριστήσω σε όλους αυτούς που βοήθησαν στην πραγματοποίηση του εθήμου, τους χορηγούς μας, καθώς και τους συλλόγους περιπατητών, γυναικών, πνευματικό σύλλογο νέων και τον αθλητικό ποδοσφαιρικό σύλλογο, που ο καθένας με τον τρόπο του έβαλε το δικό του λιθαράκι για να πραγματοποιηθεί η εκδήλωση. Στο Μπέι μας, πολυμένη πεταλωτή, ευχή για ό,τι καλύτερο στη ζωή του. Τέλος, να ευχαριστήσουμε και όλους εσάς που παρευρεθήκατε εδώ για να γιορτάσετε μαζί μας. Καλή διασκέδαση και καλή Σαρακοστή. Ευχαριστώ πολύ. Καλή συνέχεια. Καλησπέρα και από μένα. Είναι πολύ ευχάριστο να γίνεται αναβίωση τέτοιου εθήμου και μάλιστα με την παρουσία πολύ μεγάλου αριθμού κόσμου. Εγώ θέλω να συγχαρώ όλους τους συμμάχοντες σε αυτή την εκδήλωση, να συνεχίσετε έτσι την προσπάθεια, έτσι ώστε να μπορούμε μέσα από την αναβίωση του εθήμου να βρισκόμαστε όλοι πιο κοντά, να είστε όλοι καλά να περάσουμε. Κρατάει από την περίοδο της τουρκοκρατίας και γιορτάζεται την περίοδο της αποκριάς. Είναι σατυρικό με στοιχεία διονυσιακής λατρείας. Ο Μπέις ήταν ο πλούσιος απόλυτος άρχοντας μιας περιοχής με απόλυτη εξουσία στους κατοίκους και φυσικά μισητός από τους υπόδουλους Έλληνες. Λέγεται, είναι δύο εκδοχές, ότι μια μέρα το χρόνο οι υπήκοοι είχαν την άδεια να κάνουν ό,τι θέλουν και έτσι προέκυψε η Αναπαράσταση, ή σύμφωνα με άλλους το έθιμο καθιερώθηκε μετά την απελευθέρωση για να γιορτάζουν το γεγονός. Τη μέρα αυτή ο Μπέις μαζί με την ακολουθία του, μουσικούς, φρουρά και υπόλοιπο κόσμο, περιοδεύει το χωριό εισπράττοντας τον φόρο εισοδήματος. Η νοικοκυρά κάθε σπιτιού κερνάει τη συνοδεία και ο νοικοκύρης πληρώνει σε είδος ή σε χρήμα. Αφού τελειώσει η περιοδεία, φτάνει στην πλατεία του χωριού όπου βρίσκονται συγκεντρωμένοι οι κάτοικοι και ακολουθούν διάφορα δρόμενα. Στα δρόμενα θα αναφερθούμε κατά τη διάρκεια που πραγματοποιούνται. Ήθελα να ρωτήσω αν είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Όπως βλέπετε το θέμα. Γύφτος, γύφτισα κλπ. Εμείς βέβαια
Στην εποχή μας το έχουμε περιορίσει κάπως, γιατί δεν μπορούμε να έχουμε όλους αυτούς τους ρόλους. Έχουμε μόνο έναν κατσίβελο, οπότε βλέπω, αλλά και αυτός δεν είναι και πολύ κατσίβελος. Λοιπόν, ξεκινάμε το μέτρημα. Άσου να κλέψει και λίγο. Όπως βλέπετε, ο παίκτης παρεμποδίζεται από κάποιους κατοίκους. Οι σωματοφύλακες του, οι φρουροί του απομακρύνουν τον κόσμο και τώρα θα πάμε στο όργωμα. Ξεκινάει το όργωμα, όπως βλέπετε, δύο παλιά ήταν κατσίβελοι, προστατευόμενους από τη φρουρά του. Κάποιοι άλλοι όμως προσπαθούν να τον παρεμποδίσουν. Προσπαθούν να φύγουν, κάποιοι από αυτούς που ξέρουν το ζυγό αναφέρονται στην τάξη.
καλλιεργούμε. Τους συλλόγους, το Δήμο Ορεστιάδας, αλλά και τους χορηγούς. Θα μου επιτρέψετε μισό λεπτάκι να τους αναφέρω. Το catering Β και Γ Αντωνιάδη, Θράκης Γεύσης Υφαντής, Green Cola, Αρτοπηλία Αρτίσιμο, Ευρύτικα Κελάρια, Αποστακτήριο Γκουλεμανίδη, Αποστακτήριο Ματζαράκη, Ευρωθύραμα, Ζαχαροπλαστείο Άλσος, Ανθοπολείο Μπελιάς, Κρεοπολείο Κρυός, Μεθόριο και το Δήμο Ορεστιάδας. Από τη μεριά μας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Mare, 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 mare,
αυτόν, γιατί σ' αυτόν, γιατί σ' αυτόν το σταυραϊτό, γιατί σ' αυτόν το σταυραϊτό, σ' σπιτάει το σκηνικά. Δώσε πράγμα στον κόσμο. Έλα πάρε, πάρε.
γειτονιά, μωρή γειτόνισσα μια δουλειά μου. Αχ, η ζωή κρύψε με
πίσω μια πόδια θα στην μαλαματώσω και άνοιξαν τα μάρμαρα. Η φαλιά μου μ' αγαπάς είμαι γεμάς. Μ' αγαπάς είμαι γεμάς, τον καιρό σου βρε περνάς. Βρε μ' αγαπάς είμαι γεμάς, τον καιρό σου βρε περνάς. Σ' αγαπώ Βασίλη και μου σ' αγαπώ δεν σε γεννώ. Σ' αγαπώ δεν σε γεννώ, σαν τα ματάκια μου τα δυο. Βρε σ' αγαπώ δεν σε γεννώ, σαν τα ματάκια μου τα δυο. Σου λεβέντης γεροντά και του χωριού καμάρι και τώρα πως κατητήσες σαν να σε πιάρει μάδι και τώρα πως κατητήσες σαν να σε πιάρει μάδι. Δούλεψες γέρο, δούλεψες παιδιά να μεγαλώνεις και τώρα που μεγαλώσαν παιδιά δεν καμαρώνεις και τώρα που μεγαλώσαν παιδιά δεν καμαρώνεις. Έτσι είναι γερό η ζωή, έτσι είναι και για σένα. Σήμερα γερό τα παιδιά φεύγουνε για τα ξένα. Σήμερα γερό τα παιδιά φεύγουνε για τα ξένα.
Χριστός